Εγώ λέω ότι πρέπει λιγάκι το θέμα της διαχείρισης σκουπιδιών να το δούμε από την αρχή. Και η αρχή σημαίνει ότι σήμερα έχουμε δύο δεδομένα. Έχουμε δύο τρόπους διαχείρισης των σκουπιδιών. Ο ένας τρόπος διαχείρισης των σκουπιδιών είναι να πάμε σε μια τοπική διαχείριση των σκουπιδιών. Η τοπική διαχείριση των σκουπιδιών σημαίνει διαλογή σκουπιδιών στην πηγή, κομποστοποίηση και χυτή στο νομό. Και η δεύτερη λύση σημαίνει ότι πάμε σε μια κεντρική, η οποία είναι η λύση αυτή που προτείνεται από την περιφέρεια, που έχει ονομαστεί λύση τέρνα μέσα από τη διαδικασία της πυρόλυσης. Οι λύσεις που κουβεντιάζουμε εδώ ουσιαστικά είναι λύσεις τέρνα, δεν είναι λύσεις τοπικής διαχείρισης. Δηλαδή, εμείς εδώ δεν έχουμε κάνει κανένα σχεδιασμό και καμία πρόταση να κάνουμε χυτή στο νομό. Το καταλαβαίνω απόλυτα, γιατί η χωροθέτηση ενός χυτή, ο οποίος εκκρεμεί από τον καιρό που υπάρχει ο νομός Αγωλίας, δεν υπάρχει ποτέ χυτή στην περιοχή. Και πάντα ξέρουμε ότι η χυτή δικαιόταν γιατί κανένας δήμαρχος ή καμία τοπική αυτοδιοίκηση δεν έπρεπε την πολιτική πρωτοβουλία να χωροθετήσει, παρότι υπήρχαν μελέτες για το θέμα του πολιτικού κόστους. Να μην είναι κοντά στον Αύριο, να μην είναι κοντά στο Άργος, είναι στο Παδεχωριό κλπ. Άρα δηλαδή σήμερα για να μιλάμε για μια ολοκληρωμένη τοπική διαχείριση, η οποία σημαίνει ότι περιβαλλοντολογικά ουσιαστικά διαμορφώνει μια συγκίνηση στον πολίτη, να μικρύνει το κόστος των σκουπιδιών και να είναι περισσότερο προς την ευρωπαϊκή νομοθεσία, ώστε να πάμε σε μια λογική ο καθένας δημότης να πληρώνει ανάλογα με τα σκουπίδια που βγάζει, αυτό το πράγμα σήμερα δεν το βλέπουμε πουθενά. Αυτό που βλέπουμε τώρα και κουβεντιάζουμε και υπάρχουν διαπαιτητισμοί μεταξύ των δύο πόλεων είναι να κάνουμε μια προσωρινή διαχείριση, ουσιαστικά όμως να οδηγηθούμε στην τέρνα. Να δούμε λιγάκι τι σημαίνει τέρνα. Τέρνα σημαίνει σήμερα, σύμφωνα με τα δεδομένα, ότι καταρχήν υπάρχει ένα μήνυμο σκουπιδιών για όλη την Πελοπόννησο, ήταν 150.000 τόνοι το χρόνο. Και σήμερα με τη νέα πρόταση της Υπουργικής Επιτροπής λέει θα πάει 100.000 ο τόνος, 100.000 τόνοι, γιατί ουσιαστικά θα πάρουμε κάποια συγκεκριμένα απορρίμματα, τα οποία θα είναι τα υπολείμματα από την ανακύκλωση που θα κάνουμε στην περιοχή Γκριμάρια, θα τα έχουμε δέματα και θέλουμε να τα πάμε στην τέρνα. Η τέρνα όμως, έναν όρο που βάζει τον όρο της ποιότητας των σκουπιδιών. Δηλαδή, δεν δέχεται τα σκουπίδια από εμάς όταν εμείς έχουμε κάνει διαλογή. Θέλει και αυτή να βγάζει πράγματα από εκεί και ορίζει και την ποιότητα των σκουπιδιών. Αλλά τα σκουπίδια που θα βγάλουμε εμείς εδώ, υπάρχει πιθανότητα και η τέρνα να μην τα παίρνει, γιατί η ποιότητα θα είναι τέτοια, γιατί εμείς θα έχουμε πάρει όλα τα ανακυκλώσιμα και τα βιοαποδομήσιμα, ώστε να μην τα δέχεται η τέρνα. Και αυτό έχουμε σαν πρόβλημα. Εμείς χωρίς να εξετάσουμε καμία από αυτές τις συνθήκες που σήμερα κουβεντιάζονται, αυτή τη στιγμή κουβεντιάζονται, ο ΦΟΣΔΑ την προηγούμενο μήνα πήρε απόφαση για να κάνει τροποποίηση στον ΠΕΣΔΑ σε σχέση με το πώς θα λειτουργήσει η τέρνα. Εμείς σήμερα τσακωνόμαστε για ένα πράγμα το οποίο είναι τέρνα στο τέλος, είτε είμαστε από εμάς, είτε είναι από το Άργος στο βάθος είναι τέρνα και αφήνουμε στην άκρη το θέμα της τοπικής διαχείρισης που είναι πάρα πολύ σημαντικό για το μέλλον της περιοχής και οικονομικά σημαντικό. Ας έρθουμε λιγάκι στις προγραμματικές συμβάσεις. Προγραμματική σύμβαση πρώτη που γράφει ήταν αστεία. Φαντάζομαι υποβιβάζει ένα δημοτικό συμβούλιο που το ψήφισε. Το υποβιβάζει. Όταν αυτή η προγραμματική σύμβαση να ψηφιστεί, το υποβιβάζει. Ευτυχώς εμείς το ψηφίσαμε. Ούτε η παραταξιό κ. Παγκυρόπουλο, ούτε ο κ. Σπινάζης. Οι υπόλοιποι όσο το ψηφίσατε πρέπει να μας εξηγήσετε με ποια λογική. Ένα κείμενο το οποίο δεν περιέγραφε τίποτα, ψηφίστηκε. Ερχόμαστε στο δεύτερο. Αυτό προτείνεται τώρα. Πρώτον, ο Δήμαρχος Άργος δεν προτείνει μία προγραμματική, προτείνουμε δύο προγραμματικές. Η μία προγραμματική έχει κάνει με το θέμα της κατασκευής και το άλλο με της διαχείρισης. Οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου του Άργους, οι οποίες έχουν αναρτηθεί στο διαδίκτυο, αναφέρουν καθαρά ότι θα πάμε να υπογράψουμε σύμβαση μαζί με τον Δήμο Ναυπλιών. Αυτές είναι οι αποφάσεις του Δήμου του Άργους. Και οι δύο αποφάσεις που τις έχω εδώ είναι αποφάσεις οι οποίες λένε ότι εμείς αποφασίζει το Δημοτικό Συμβούλιο να υπογράψουμε προγραμματική σύμβαση με τον Δήμο Ναυπλιών. Προβλήματα σε αυτά. Ο κ. Κωστούρας έχει δίκιο σε πάρα πολλά πράγματα που ανέφερε σε σχέση με τα θέματα των ελλείψεων. Εξαιρετικά δίκιο. Όπως επίσης όμως υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Για παράδειγμα, η διαχείριση των σκουπιδιών σύμφωνα με την νομοθεσία την έχει ο ΦΟΣΔΑ. Δεν υπάρχει πουθενά. Ούτε καν παρακολουθεί τη διαδικασία. Εμείς δηλαδή πώς αναλαμβάνουμε το θέμα αυτό όταν ο ΦΟΣΔΑ δεν υπάρχει καν μέσα. Ένας φορέας ο οποίος είναι υπεύθυνος. Άσχετα αν σήμερα έχουμε κάνει χαρτί στο ΦΟΣΔΑ και έχουμε ζητήσει τη δυνατότητα εμείς να αυτονομηθούμε, ο ΦΟΣΔΑ όμως σαν φορέας διαχείρισης πρέπει να έχει παρακολουθήσει το έργο. Δεύτερον,
Η ολοκλήρωση των εργασιών που προβλέπει η προγραμματική σύμβαση είναι 18 μήνες. Η Τέρνα, με το που θα πάρει το έργο, θα είναι 24 μήνες. Δηλαδή, τι μιλάμε, θα εξασφαλίσουμε τα σκουπίδια για 2 μήνες διαφορά. Δηλαδή, όλος αυτός ο καυγάς γίνεται στο ίδιο επίπεδο για 2 μήνες διαφορά. Εάν σήμερα πρέπει να πάρουμε μια πολιτική απόφαση, είναι να πάρουμε μια πολιτική απόφαση που σήμερα ο σημερινός νόμος προτείνει το πρωτοποιηθεί. Ο νόμος δηλαδή του ΠΕΣΔΑ 2010 επιτρέπει να φτιάξουμε χιτή. Αν το είχαμε κάνει αυτό σαν διαδικασία εδώ και 3 χρόνια, σήμερα δεν θα μιλάγαμε για αυτό το πράγμα. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε πράσινο σημείο, θα μπορούσαμε να κάνουμε ανακύκλωση, θα μπορούσαμε να κάνουμε τα πάντα. Και να σου πάρω και ένα άλλο ερώτημα. Πάμε την ανακύκλωση των οικιακών σκουπιδιών. Με τα υπόλοιπα τι θα κάνουμε? Δεν είναι σκουπίδια. Από το βιολογικό ηλάσκιο τι θα πάει? Το έχει προβλέψει η περιφέρεια? Δεν το έχει προβλέψει. Εμείς έχουμε προβλέψει κάτι? Όχι. Σήμερα που πάει στα γκριμάτια, οικείως κινούσεται. Δεύτερο, να δούμε το θέμα μπάζα. Έχουμε κάνει κάτι? Δηλαδή πράγματα που θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει. Δεν έχουμε κάνει τίποτα μέχρι τώρα. Κολλάμε στο ένα και δεν έχουμε κάνει τίποτα σε όλα τα υπόλοιπα. Η κεντρική πολιτική απόφαση που πρέπει να πάρουμε είναι να αποφασίσουμε ότι θέλουμε τοπική διαχείριση. Άρα σημαίνει ανακύκλωση στην πηγή, σημαίνει κομποσκοποίηση, βιοαποδομήσιμα, με χιτή στο νομό μας. Ή διαδημοτικό. Ας πάμε μαζί με τον νομό Κορινθίας, αν δεν μπορούμε εμείς να το λύσουμε. Αλλά αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο μας καθορίζει το κόστος, μας καθορίζει το μέλλον μας και μας καθορίζει το πώς διαμορφώνουμε τη συνείδηση του δημότου να μειώνει τα σκουπίδια. Σε όλη την Ευρώπη το κίνημα είναι να μειώσουμε τον όγκο των σκουπιδιών. Στην Πελοπόννησο θα έχουμε έτοιμα αυξήσει τα σκουπίδια για να πληρώνουμε λιγότερο. Είναι ο απόλυτος παραλογισμός. Και να σου πω και τον επόμενο παραλογισμό. Η επένδυση για τα σκουπίδια από την Τέρνα είναι 120 εκατομμύρια ευρώ. Από τα οποία 60 εκατομμύρια ευρώ βάζει το ευρωπαϊκό πρόγραμμα, 30 εκατομμύρια ευρώ είναι από τράπεζα δανειοδότηση και 30 εκατομμύρια ευρώ βάζει η Τέρνα. Και η Τέρνα με μήνυμο ποσότητα 100.000 ευρώ το χρόνο, επί 100 τον τόνο, για υπολογίστε τι λεφτά βγάζει, τι πουλάει από την ανακύκλωση και τι πουλάει από την ενέργεια. Δεν την καταλαβαίνω αυτή την επιχείρηση. Αν δεν την κάνουμε, ας την έκανε ο Φώστα και ας ακονόμαγε. Γιατί πρέπει να την κάνει ένας ιδιώτης? 0 λεφτά βγάζει. 30 εκατομμύρια ευρώ βάζει όταν είναι όλοι οι δήμοι του Πελοποννήσου. Αν είναι να πληρώνουμε 500.000 ευρώ το χρόνο, τα λεφτά βγαίνουν. Και οι 500.000 ευρώ το χρόνο υπάρχει και ένα άλλο σημαντικό ζήτημα. Όλες οι μελέτες που έχουν γίνει μέχρι σήμερα, οι μελέτες προσδιορισμού των σκουπιδιών για να υπολογίσουμε τι πάνε πάνω, γίνεται με τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Δηλαδή λένε ότι κάθε πολίτης έχει 1,24 κιλά σκουπιδιών την ημέρα. Αυτό είναι ένας ευρωπαϊκός όρος. Δηλαδή, εσείς πιστεύετε ότι ο κάτοικος του Δήμου Ναυπλίου και ο κάτοικος στο χέρι του φίλου μου του Γιάννη του Τόσκα έχει την ίδια παραγωγή σκουπιδιών? Είναι 1,24. Γιατί αν πάρουμε αυτά τα δεδομένα, μας βγάζουν 300.000 τόνους και μας βγάζουν τις 100.000 τόνους το χρόνο, που είναι το όριο που βάζει Τέρνα. Δηλαδή, μπορεί να είναι πιο χαμηλά τα σκουπίδια που παράγουμε και να πληρώνουμε ακόμα περισσότερο. Άρα λέω εγώ ότι σήμερα μια απόφαση που θα πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο είναι τοπική διαχείριση, χρονοτούμε χιτή, κάνουμε ανακύκλωση. Αυτό είναι το ζήτημα. Αν μπείτε στη λογική να κουβεντιάζετε γι' αυτό, Τέρνα πάτε. Ο Καμπόσος θέλει να πάει στην Τέρνα, αλλά θέλει να πάει με λίγες φωνές. Γιατί έχει κάνει κόντρα στον κύριο Τατούλη. Θα πάει με φωνές. Αυτό δεν είναι λύση όμως. Αν δεν θέλεις λύσεις, τοπική διαχείριση και χιτή. Ευχαριστώ. Καταρχήν θέλω να πω ότι το βοηθήσει του κ. Δήμαρχου ότι μερικές σκέψεις ότι δεν ισχύει αυτό ότι αν κάνουμε μεγαλύτερη ανακύκλωση θα πληρώνουμε λιγότερα λεφτά. Γιατί υπάρχει όριο προς τα κάτω. Το όριο προς τα κάτω που έχει καθοριστεί σήμερα από την Υπουργική Επιτροπή είναι 100.000 τόνους ανά χρόνο. Αυτό έχει αναλογισμό σε κάθε Δήμο. Που σημαίνει εμείς και λιγότερα σκουπίδια να βγάζουμε, περισσότερα λεφτά θα πληρώνουμε. Γιατί όταν υπάρχει κάτω όριο, όταν αυτό δεν το φτάνουμε, εμείς θα πληρώνουμε περισσότερα. Άρα, δηλαδή, αν εμείς κάνουμε προσπάθεια μεγαλύτερης ανακύκλωσης, που είναι περισσότερο φύο περιβαλλοντολογικό και διαμορφώνει καλύτερη συνείδηση στον πολίτη, εμείς θα πληρώνουμε περισσότερα λεφτά στην Τέρνα. Αυτό λέει η σύμβαση. Το διακόψω λίγο. Όποτε θέλεις. Ωραία. 267.000 τόνοι είναι για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Δεν υπάρχει ανακύκλωση η οποία να αγγίζει πάνω από το 50%. Η εγγυημένη ποσότητα των 100.000 θα πιαστεί έτσι κι αλλιώς. Δεν υπάρχει περίπτωση 27 δήμοι να μην πάνε 100.000, ό,τι υπολείμματα και να έχουμε. Αν εμείς κάνουμε 70% ανακύκλωση, κομποστοποίηση και ρεύματα, το 30% το δικό μας, το 30% όλους μπορούν να πιάσουν τα 100.000 τόνους.
Είναι πολύ μικρό γι' αυτό. Η ουσία του θέματος εκεί πηγαίνει στο ότι εμείς οτιδήποτε δεν θα κουβαλάμε με τιμή σε οποιονδήποτε αποδέκτη, δεν θα το πληρώνουμε. Γιατί είναι τόσα πολλά τα σκουπίδια της Πελοποννήσου, 267.000 τόνους έχουν βγάλει, αλλά είναι πολύ περισσότερα από το 100.000 τόνοι είναι μικρή για τη μονάδα. Ωραία. Να διαφωνήσουμε. Εγώ θα διαφωνήσω. Ακόμα και να πούμε, η μελέτη που έχετε κάνει εσείς, λέει σήμερα τον Αύριο παράγει σε τόνους 9.000 τόνους το χρόνο, στη μέση περίοδο, 13.500 στην αυξημένη περίοδο και το ίδιο διάστημα η ίδια μελέτη του ΠΕΣΔΑ αναφέρει ότι τα σκουπίδια του ναυπλίου είναι 21.000 τόνους. Στις 21.000 τόνους που αναφέρει, που κατά τη γνώμη μου είναι υπερβολικά, βγαίνουν 365.000. Άρα τα νούμερα που έχει σήμερα η περιφέρεια είναι. Εγώ θέλω να με διακόψω, δεν θέλεις, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ο ΚΟΣΔΑ έχει πάρει συγκεκριμένο ανακάτοικο και το έχει ομογενοποιήσει. Ωραία. Αυτό όμως επειδή είναι το πακέτο που αυτό υπογράφουμε με την Τέρνα, υπογράφουμε με βάση 300.000, εάν το αναλογιστούμε εμείς, αναλογίζεται σε εμάς το 5,2%. Άρα δηλαδή το 5,2% των σκουπιδιών μας, είτε είναι 13 τόνοι, είτε είναι 23, θα τα πηγαίνουμε εκεί. Το 5,2% είναι 5.000 τόνοι. 5.000 τόνοι επί 100 είναι 500.000 ευρώ. Το μήνυμο. Δεν πρόκειται να πέσει ποτέ πιο κάτω. Φτάσαμε σε σημείο. Βεβαίως δηλαδή ναι. Ισχύει αυτό. Φτάσαμε σε σημείο. Ισχύει αυτό. Φτάσαμε σε σημείο και πληρώναμε για μεταφορά σκουπιδιών και για θάψιμο σκουπιδιών 600.000 το χρόνο. Αυτό δεν το γλιτώνεις. Γιατί πρώτον έχεις τα μεταφορικά να τα πας στην Τέρνα, τα οποία τα γλιτώνεις. Δεν έχουμε μεταφορικά εμείς. Τα μεταφορικά του να πας από τον Ναύπλιο. Αφού γίνεται ο σταθμός μεταφόρτωσης της Τέρνα. Ο σταθμός μεταφόρτωσης και τα παραδείγεις στο εργοστάσιο. Και τα παραδείγεις στο εργοστάσιο. Παραδοτέας στο εργοστάσιο. Δεν πληρώνουμε εμείς. Μισό λεπτό τώρα, γιατί τα λέτε όλα και νομίζουμε ότι είναι έτσι. Ο ΠΕΣΔΑ, ο Περιφερειακός Συνδυασμός της Τέρνα, μιλάει για 3 σταθμούς μεταφόρτωσης. Έγινε όλη η διαπραγμάτευση για να γίνουν άλλοι 7, δηλαδή πρόβλημα παρουσίαση η Ερμιονίδα, γιατί η Ερμιονίδα πρέπει να τα φέρνει εδώ. Εμείς θα έχουμε στα 2,5 χιλιόμετρα από τον Ανελόπουλο, σταθμό μεταφόρτωση και δεν πληρώνουμε μετά. Δηλαδή εμείς δεν έχουμε μεταφορικά. Άλλοι δήμοι. Είναι παραδοτέα στο εργοστάσιο, δεν είναι σταθμό μεταφόρτωση. Όχι, είναι στους 3 σταθμούς μεταφόρτωση έχει αναλάβει. Μην κουβεντιάζετε ότι χωροθετήσετε μέσα στο πάνω σταθμό μεταμορφώσης. Δεν χωροθετήσαμε εμείς. Δεν φέρετε καμία αντίρρηση. Δεν κάνετε καν ένσταση. Και ο παππούς που φωνάζει περισσότερο είναι αυτός που δεν έκανε καμία ένσταση μέσα στο Δήμο του. Συμφώνησε με τον Τατούλη, έβαλε σταθμό μεταφόρτωσης μέσα στο Δήμο του, συμφώνησε με την Τέρνα και τώρα διαμαρτύρεται. Είναι δυνατόν. Να τα ακούσω. Να τα ακούσεις εσύ γιατί έκανε συμφωνία με τον Παππόσο. Τι να σου κάνω. Γιατί δεν έκανες καμία ένσταση για το θέμα της διαχείρισης. Απέναντι από τον Ναύπλιο το έχουμε. Στον υγροβιότοπο μέσα και δεν κάναμε μία ένσταση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καμία. Να πούμε ότι εκεί δεν μπορεί να χωριστεί ο σταθμός μεταφόρτωσης. Το κάναμε. Όχι. Το κάναμε νιάου. Κάτι το κάναμε. Συγγνώμη, γιατί φωνάζουμε χωρίς λόγο. Τι είναι ο σταθμός μεταφόρτωσης? Τίποτα. Πάνε σκουπίδια από όλη την περιοχή όπως προσδιοταν στην αρχή. Πάνε εκεί, απαλλάγονται και πηγαίνουν στην Τρίπολη. Δηλαδή πιστεύουμε ότι αν γίνει μια απεργία 3 μέρες, τα σκουπίδια θα μείνουν στο σταθμό μεταφόρτωσης. 3 μέρες, μια απεργία. Τώρα συγγνώμη τώρα. Μιλάμε για το ότι ο σταθμός μεταφόρτωσης είναι απλώς κοντέινερ κλειστά τα οποία παίρνουν τα σκουπίδια και τα πηγαίνουν κάπου αλλού. Αυτό είναι μόνο. Για να διαβάσουμε λιγάκι το σχεδιασμό. Συγγνώμη κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας. Σταματήστε τη διαδικασία. Δεν είναι το θέμα μας αυτό. Εντάξει, τώρα υπάρχουν πάρα πολλές αγοραστές. Τώρα μην τα μάθουμε. Τα σχέδια και το σχέδιο. Το τοπικό συμβούλιο διαχείρισης δεν μπορεί να ψηφίσει. Θα ψηφίσει που η Δημοτική Αρχή έχει διάθεση να το αλλάξει. Αν το αλλάξει, πρέπει να φέρει το αλλαγμένο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν μπορεί να ψηφίσουμε αυτό που είναι τώρα. Εάν ψηφίσουμε αυτό που είναι τώρα, το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να κουβεντιάσει τι όρους προτείνει στο Άργος για να αλλάξει. Για το τοπικό σχέδιο διαχείρισης, όλες οι σελίδες του αναφέρονται την προγραμματική που έχουμε. Εάν συμφωνήσουμε ότι ψηφίσουμε αυτό, πρέπει να κουβεντιάσουμε εδώ τους συγκεκριμένους όρους που το Δημοτικό Συμβούλιο θα προτείνει στο Άργος ώστε να ισχύει η συγκεκριμένη προγραμματική σύμβαση. Τρίτον, δεν μπορούμε σήμερα σε επίπεδο 10 χιλιόμετρων να φτιάξουμε 2 πράσινα σημεία. Είναι πολύ μεγάλα τα κόστη, είναι πολύ μεγάλη επιβάρυνση. Και το θέμα της κατασκευής, δηλαδή το Δήμο Ναυπλίου ετοιμάζει να φτιάξει ένα πράσινο σημείο. Δικό του. Και ο Δήμος του Άργους πράσινο σημείο είναι αυτό που φτιάχνει ο Δήμος στην περιοχή με τα σκουπίδια. 2 δήμοι, 10 χιλιόμετρα, 2 πράσινα σημεία είναι πολύ μεγάλη πολυτέλεια. Ήμασταν ακριβείς. Ήμασταν ακριβείς. Το τοπικό σχέδιο διαχείρισης έχει και σε κάθε δημοτική ενότητα πράσινο σημείο.
Και κάθε δημοτική ενότητα το κεντρικό πράσινο σημείο. Μα τώρα, παιδιά, δηλαδή. Τώρα και πράσινο άλλο. Εντάξει, τώρα μην πείτε λάθος. Να πω θα πάτε το υπόλοιπο από το πράσινο σημείο. Ναι, κύριε Δονιάδη. Τώρα μην κοβιδούμε το βάζουμε μεταξύ μας. Μα γι' αυτό λέμε. Τι μου λες σε δύο διαφορετικούς σημείους. Η ίδια παλίτα του πράσινου σημείου και ο Άρκο, η ίδια παλίτα έχετε σχεδιάσει εσείς στα παλιά σφαγεία. Μην κουβεντιαζόμαστε τώρα. Την ίδια παλίτα ακριβώς. Δεν υπάρχει κάτι να βγάλω εδώ πέρα. Δεν είναι. Να κουβεντιάσουμε λίγα για το θέμα της άμεσης υλοποίησης. Η υλοποίηση που γίνεται σήμερα στην προγραμματική σύμβαση, η προγραμματική σύμβαση το λέει, αυτό είναι 18 μήνες. Σήμερα δηλαδή, στην προγραμματική σύμβαση που θα υπογράψουμε, λέει ότι το έργο θα υλοποιηθεί σε 18 μήνες. Έχει η προγραμματική σύμβαση του Δήμου του Άκους. Η προγραμματική σύμβαση του Δήμου του Άκους λέει ότι τα έργα θα αρχίσουν να πηγαίνουν σκουπίδια σε 18 μήνες. Ωραία. Η τέρνα, αν ξεκινήσει, θα ξεκινήσει σε 24 μήνες. Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά. 24, πιστεύεις ότι 24 ξεκινήσει τέρνα. Τουλάχιστον θα βγάλει εκατομμύρια τέρνα σε 12 μήνες. Τουλάχιστον 4 χρόνια έχει τέρνα μπροστά. Εν τω μεταξύ, κρατήσαμε τα πράσινα σημεία και τα υπολείμματα όλα μέσα στα χωράφια μας. Κύριε Δημαρχέ, πάλι πάντα το συμφέρον των δημοτών, μια διευκρίνηση. Λέτε ότι η επεξεργασία των απορριμμάτων που θα έχουν προδιαδεχεί θα γίνει στα πράσινα σημεία και πλέον στην τέρνα θα πηγαίνουμε ένα υπόλοιπο, το οποίο θα είναι 5.000 τόνοι κατελάχιστο. Δεν είπα θα πηγαίνουμε στην τέρνα. Εντάξει, εσείς δεν το είπατε. Αυτό θέλω να σας πω κάτι. Το υπόλοιπο, σας παρακαλώ. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχει ένα σημείο που πρέπει να το τελειώνουμε. Το υπόλοιπο πρέπει να έχει αποδέκτη. Ο αποδέκτης θα καθοριστεί. Μισό. Είναι ανεπαρκής. Μισό. Θα αδειοδοτηθεί από το κράτος για να διαχειρίζεται το υπόλοιπο. Το πώς θα λέγεται δεν μας ενδιαφέρει, αλλά δεν μπορεί οποιοδήποτε να διαχειρίζεται το υπόλοιπο. Η πρόθεση του κράτους, συγγνώμη μισό λεπτό, είναι να φτιάξει ένα κεντρικό χιτί όλη τη Πελοποννήσου. Φαίνεται παράλογο. Σε ό,τι αφορά την Πελοπόννησο, 3 χιτί είναι στον σχεδιασμό της τέρνα. Με 3 εργοστάσια. Ναι, αλλά ο σχεδιασμός της τέρνας, ξέρεις πάρα πολύ καλά, και ίσως στο Συμβούλιο που αποφάσισε η τέρνα η Φώστα, έχει συγκεκριμένη ποιότητα σκουπιδιών, ναι ή όχι. Αυτή βεβαίως έχει να κάνει. Άρα δηλαδή δεν πρέπει να κάνουμε τα υπολείμματα, πρέπει να κάνουμε τα δικαιωμένα. Αυτό ήδη το ξεκαθαρίσαμε. Η ποιότητα των σκουπιδιών της τέρνα αφορά νοσοκομιακά απόβλητα. Όχι. Είναι η απόφαση που έχετε πάρει. Η απόφαση που έχετε πάρει.